Όχι ρε πούστη. Μπράβο. Ανέβα, Γιώργα. Νίκ. Ωραία, βάλε. Ναι! Ένα. Μπράβο, Νίκο. Μπράβο. Τέλειωσε. Σούταρε ρε Νίκο. Ναι, στον πάγκο είναι γκάβλα. Έλα! Όχι ρε. Άγγελε και εσύ μπροστά πρέπει. Έλα! Ναι! Ρε, πόσο χρόνο? Είμαστε 34. Άμα 16 δηλαδή. Ναι! Μπράβο ρε μαλάκα Νίκο. 3-1. Πάμε κι άλλος να το δεις. Μπράβο. Σούταρε ρε. Έλα! Πάρε το. Ναι! Ναι ρε μαλάκα. Όσο έχει ακόμα? Αλλά 9,5 λεπτά. 9,5 λεπτά έχει. Ναι ρε Τζακ. Ρε μου βγάζεις. Πίσω παίξτε ρε. Ωραίο. Σούταρα στην κίνηση! Κόρνερ. Το πλάγιο, τι κόρνερ. Τώρα από εκεί πλάγιο κόρνερ το ίδιο. Όχι. Δεν το ίδιο γιατί... Θα βγάζεις κάνα χατσιλίκι. Μαριέ. Καλό. 4-2. Βγάλ τώρα στην κλειστή σου ρε. Βοήθα, βάζει βοήθα. Ναι ρε. Χατρίκ όντως η δηλώση του. 5-2. Πες ρε μαλάκα μου φάμε κι άλλο γκολ. Γρήγορα. Ωραία που... Τελείως το. Έλα. Άμα βγει μπάλα τελείωσε. Ναι, τέλος. Εγώ στον Νίκο με ανάπτυξη. Τελεία αυτό. 5-2. Τελικό σκορ. Πάλι καλά πήγαμε. Μπράβο ρε μάγα. Ναι, μου το είπε ο Σάικς 5-2 πήγε στα ταμείο. Ταμείο Γκάβλας. Παιδιά, ταμείο Γκάβλας να δηλωθεί έτσι. Τι γράφει. Τίποτα ωραία, τι πήγε ταμείο. Αύριο γράφω μαθηματικά. Top scorer. Κλείνω.